Την νίκη που έψαχνε για να αναρριχθεί ακόμη περισσότερο στο βαθμολογικό πίνακα τη Super League, σημείωσε χθες ο Ολυμπιακός Βόλου που κέρδισε την ΑΕΛ στη Λάρισα με 2-1. Οι Ερυθρόλευκοι ήταν καλύτεροι στο μεγαλύτερο μέρος του αγώνα και με δύο τέρματα του φορμαρισμένου Μπρέσκα στο 60 και στο 63 πέτυχαν μια σπουδαία από βαθμολογική και ψυχολογική άποψη νίκη, που ήταν η τέταρτη στα εκτός έδρας παιχνίδια. Φαίνεται ότι με αυτή τη νίκη φεύγει οριστικά από τον πρώτο στόχο που ήταν η παραμονή στην κατηγορία. Αν και μαθηματικά χρειάζεται ακόμα κάποιους βαθμούς. Όμως είμαστε στην πέμπτη. Και αν αναλογιστούμε ότι υπάρχει και το κύπελο, ο κόσμος του Ολυμπιακού Βόλου και η ιστορική στιγμή αυτή, φαίνεται ότι μπορεί να αγγίξει το όνειρο που είναι η συμμετοχή της στην Ευρώπη. Και νομίζω ότι την προσπάθεια και την απόδοση που έχει αυτή η ομάδα δικαιούται. Όπως ήταν φυσικό, το 1-2 εναντίον των Βυσσινή και ιδιαίτερα η κατάληψη της πέμπτης θέσης έβγαλε στον δρόμο εκατοντάδες φίλους της ομάδας που με πομπή συνόδευσαν την αποστολή μέχρι το Πανθεσσαλικό στάδιο, όπου την περίμεναν επίσης αρκετοί φιλαθλοί. Η νίκη αυτή βάζει πλέον για τα καλά την ομάδα του Βόλου σε τροχιά Ευρώπης για πρώτη φορά στην ιστορία της.